Αφού αυτό είναι η τσάπουλα. Ναι. Και αυτό είναι το μέστη. Σα πόδαρα με τα τσάπουλας, σα γόνατα με τα μέστη. Αυτό είναι το μέστη. Η περικνημίδα, έτσι, με κορδόνι γύρω-γύρω που αγκάλιαζε η κάμα. Αυτή εδώ είναι η ώρα. Έτσι. Αυτό εδώ είναι αυθεντικό ορολόι του πόντου. Αυθεντικότατο. Έμπαινε έτσι στο λαιμό. Έτσι. Και έμπαινε στο τσεπάκι εδώ. Αυτό εδώ είναι το εγκόλπιο. Αυτό είναι το εγκόλπιο. Το φοράς έτσι, εδώ στα πλάγια από την αριστερή πλευρά. Αυτό είναι το εγκόλπιο και αυτό εδώ είναι το φυλαχτό. Και αυτό είναι το φυλαχτό. Αυτό εδώ είναι το σελαχλίκ το λεγόμενο. Και αυτό εδώ είναι το καπνοσάκουλο. Έτσι το φοράς εδώ στη μέση, μην τα βγάζω τώρα όλα. Το φοράς εδώ στη μέση και εδώ βάζεις την κάμα, το μαχαίρι. Με το πασινούκι μπορείς να κάνεις διάφορα δεσίματα. Ναι. Έτσι, δεν είναι τυποποιημένο, δεν είναι ένας συγκεκριμένος τρόπος με τον οποίο δενόταν. Έτσι. Ένα δέσιμο, τη φούντα μπορείς να την έχεις και εδώ μπροστά, μπορείς να την ρίξεις και πίσω. Έτσι. Ένα δέσιμο είναι αυτό εδώ. Που γυρνάς στις δύο άκρες και τη φέρνεις. Αφού τη στρίψεις, η μία περνάει από την μία πλευρά την αριστερή ή μπορείς να την περάσεις και από τη δεξιά, όπως σε βολεύει. Έτσι. Και να κάνεις αυτό που έχουν τα χορευτικά, ναι. Που κάνουν όλα τα χορευτικά. Αυτό το πράγμα. Με τη μύτη εδώ μπροστά. Εντάξει. Ναι. Ένα είναι αυτό εδώ. Μπορείς τη βούντα να την έχεις εκεί, μπορείς να την έχεις εδώ, μπορείς να την βάλεις εδώ πάνω. Δεν έχει σημασία δηλαδή θα το δεις από τη δεξιά ή από την αριστερή πλευρά, όπως έβαλε. Ένα άλλο δέσιμο με το πασλούκ είναι αυτό εδώ, πιάνεις τις δύο άκρες και τις τυλίγεις. Κατά αυτόν τον τρόπο. Τα στρίβεις και τα φέρνεις μπροστά, εδώ. Κάνεις ένα γύρισμα από τη μία πλευρά, κάνεις αυτό το πράγμα, αυτό, και δένεις από την απέναντι πλευρά. Και δένεις από αυτήν την πλευρά. Έτσι. Τώρα αυτό το γύρισμα μπορείς να το κάνεις από εδώ μεριά, μπορείς να το κάνεις από την απέναντι πλευρά. Δεν έχει σημασία που θα το κάνεις. Δηλαδή μπορείς να δέσεις εδώ, όπως μπορείς να δέσεις και από εδώ μεριά. Και πάλι τη φούντα μπορείς να την έχεις πίσω, μπορείς να την έχεις δεξιά σου, μπορείς να την έχεις αριστερά σου όπως σε βολεύει. Ή μπορείς να την βάλεις και εδώ. Έτσι. Είναι διάφορα τα δεσίματα όπως βόλευε τον καθένα. Και επίσης και άλλο δέσιμο το μονό ήταν αυτό εδώ που συνήθως ήθελε πιο μικρά αυτιά. Δεν έκανε αυτό το γύρισμα να πέφτουν δύο προς τα κάτω, αλλά τι έκανε, τον τύλιγε γύρω-γύρω και έκανε ένα δέσιμο. Τύλιγε και μία αυτό εδώ και έκανε ένα δέσιμο και έκανε αυτό το πράγμα. Ένα αυτή να προεξέχει προς τα πάνω. Μόνο ένα. Ναι. Άμα γυρνούσε και αυτό εδώ από την άλλη μία φορά, θα βγαίνει αυτό το πράγμα και προεξέχει ένα αυτή. Ένα αυτή μόνο. Ναι. Αυτό το έχω δει. Ένα αυτή και το άλλο κρέμεται. Βέβαια αυτό πρέπει να γυρίσει άλλη μία φορά και να έχει ανέβει εκεί. Έτσι. Και γίνεται αυτό το πράγμα. Προεξέχει ένα αυτή. Και αυτό μπορεί να είναι από τη δεξιά ή από την αριστερή πλευρά. Έχει διάφορα. Από πίσω, έτσι. Το τσακέτο, το σακάκι στο. Αυτό έχει το άλλο σακάκι. Μπράβο. Λοιπόν, αυτό μπορούσε να φοράς το γυλαίκο από κάτω, να έχεις βάλει το σελαχλίκ όλα αυτά και να φοράς αυτό το σακάκι από πάνω ανοιχτό. Κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Ανοιχτό. Άλλοι πάλι το βάζανε μέσα, το κουμπώνανε και φορούσαν από πάνω το σελαχλίκ και τα αυτά. Την ώρα και το εγκόλπιο και το φορούσαν από εδώ πάνω. Ή μπορούσε να είναι από εδώ κάτω και αυτό να είναι ανοιχτό. Καμιά φορά για εξυπνάδα για αυτό κάνανε και αυτό το κούμπομα. Εδώ. Έτσι. Για να είναι ανοιχτό, ναι. Κάνανε και αυτό το κούμπομα και με ένα ανοιχτό όλο για να. Οι στολές που έχουν. Αυτά εδώ είναι τραπεζούντα. Τραπεζούντας, ναι. Είναι αντίγραφα, πήρα τα παλιά κουστούμια της Λέσης Ποντίων Καβάλας, πήρα ένα κουστούμι από εκεί και βάσει εκείνων των κουστούμιων και βάσει των φωτογραφιών που είχα.
Αυτά είναι πιο παλιά. Αυτά είναι τα κομμάτια τα οποία δεν... Μήπως θες από εδώ να έρθεις? Α, όχι, έτσι λίγο να δω. Έτσι λίγο κάτω. Πότε θα είσαι σπίτι, Νικόλα, πότε θα το δημιουργήσουμε μας σπίτι. Κύριε σπίτι, νομίζω. Κύριε, πότε σε περιμένουμε. Τώρα πότε σε περιμένουμε, λέγει. Αν θέλει να πιούμε καφέ, στο πείρημα που έχουν τα πάνω πίσω. γράψε το τηλεφώνο πίσω. Δεν είναι για το χώρο. Ναι, οπουδήποτε και αν, δεν ξέρεις. Α, αυτό σέρα, κοίτα στήσιμο εδώ. Πάλι ο Νίκος σέρα, κοίταξε εδώ. Αυτό ήταν το στήσιμο της σέρας. Δεν είναι το χώρο. Κανονικός. Άλλη περιοχή βέβαια, αλλά φοβερό στήσιμο. Σερακής. Κοίταξε στήσιμο μόνο. Αυτό το πόρτακα που βλέπεις εδώ. Ποια περιοχή είναι αυτό? Δεν ξέρω από πού είναι. Ή το σπάσιμο είναι η πρώτη φιγούρα που κανονίζεις. Ένα, δύο, τρία, το πάω μπροστά. Αυτό πρέπει να είναι τραβηγμένο το 65-66, πριν 32 χρόνια. 26, 5, 7. Ελευθερία. Αυτό θα μας δίνει 62. Εντάξει, εντάξει. Αυτή υποτίθεται την εσέρα τώρα, έτσι. Είναι εύκολο το κατάλαβα, είναι πολύ εύκολο. Νέα Σμύρνη. Έχει στην αρχή νομοπαραστάσεις που παίζει γύρω. Πού είναι το μουσείο, Ελένη? Στην αρχή είναι δηλαδή 5 λεπτά Το στην μουσείο αρχή. που είναι το Ποντιακό, σε εκεί το δρόμο. Α, Επιτροπή Ποντιακών Μελετών. Ναι, αυτό πάνω που είναι, εμείς είμαστε κάτω, χαμηλά, εκεί που ξεκινάει η ελευθερία. Πολύ εύκολο. Βλέπετε τα γέρια όλοι.